Εγώ τους χαρακτηρίζω αυτούς οι οποίοι μπαίνουν παράνομα στην Ελλάδα, χωρίς φόβο και πάθος, λάθρο-μετανάστες. Έτσι. Δεν ακουμπάμε το χέρι μας εις τον τύπο των ύλων. Πολλοί φοβούνται μην χαρακτηριστούν. Τα γνωστά πάλι, έτσι. Χρυσαυγίτες, εθνικιστές, θα σε εξοντώσουν δια της γραφικότητας. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα σήμερα στην πατρίδα. Λαμβάνοντας υπόψη και την δημογραφική απίσχνανση του τόπου μας, του λαού μας. Εσείς τι γνώμη έχετε για αυτό το θέμα? Γιατί είναι επικαιρότατο και νομίζω είναι η ορολογιακή βόμβα στα θεμέλια του κράτους και του έθνους. Εγώ δυστυχώς έχω προσωπική εμπειρία. Γιατί έμεινα 10 μέρες στη Μυτιλήνη αρχές Σεπτεμβρίου. Μάλιστα. Και είδα από κοντά αυτό που δεν δείχνουν τα κανάλια. Και επειδή δεν θα με βγάλει εμένα κανένας τρελό, τα βιντεοσκόπησα και τα έχω στο δικό μου προσωπικό αρχείο για μελλοντική χρήση στις μελλοντικές γενιές. Αυτά που έζησα εγώ τα κατέγραψα. Δεν θα τα δείξω πουθενά. Απλά θέλω να υπάρχουν. Γιατί αυτά που δείχνουν τα κανάλια είναι ψέματα. Και το λέω με τα πάσης βεβαιότητος. Αυτά που μας λένε για τα δίθεν θύματα που πνίγονται, για τα δίθεν παιδιά που έρχονται και τις γυναίκες είναι ψέματα. Τι εννοείται? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα έτσι όπως μας τα παρουσιάζουν. Έρχονται κατά χιλιάδες νέοι άνθρωποι. Κάτω των 30. Μαρόκο, Αλγερία, χωρίς. Δεν είναι Σύριοι. Ξεκινάμε από εκεί. Τα σκίζαν τα διαβατήρια μπροστά μας. Σας τα λέω γιατί τα έζησα 10 μέρες στο σημείο που βγαίνουν οι βάρκες η μία μετά την άλλη. Δίπλα μου, χωρίς να έρχεται ποτέ λιμενικό, στρατός, αστυνομία να ελέγξει. Και όταν είπα θα πάω στον εισαγγελέα της Μυτιλήνης να καταθέσω μήνυση για παραβίαση εθνικών συνόρων, γελάγανε. Μα έχουμε παραβίαση εθνικών συνόρων. Και μου είπαν δεν έχουμε, γιατί ο Πρωθυπουργός είπε να μπουν ελεύθερα. Και μας έχει δέσει, λέει, τα χέρια, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τότε ποιος είναι ο λόγος να υπάρχει στρατός, αστυνομία, λιμενικό? Να με προστατέψουν από τι? Αν δεν μπορούν να προστατέψουν τα σύνορα της πατρίδας μου. Και πώς μπορεί να λέει ένας εν ενεργεία και υποψήφιος πρωθυπουργός ότι δεν υπάρχουν σύνορα και να τον επιβραβεύουμε? Αφού δεν υπάρχουν σύνορα, γιατί παίρνει άδεια το πρωθυπουργικό αεροσκάφος όταν μπαίνει από τον ένα αέριο χώρο στον άλλο για να ταξιδέψει ο πρωθυπουργός? Γιατί βάζουν φράχτες εδώ στα Σκόπια, δίπλα μας είναι? Δεν ξέρω. Όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Να αναρωτηθούν όλοι αυτοί που υποστηρίζουν τον διεθνισμό, κύριε Νατσιέ. Όλοι αυτοί που ελαφρά την καρδία επειδή τους τάξαμε πάλι λεφτά, σκέφτηκαν μόνο τα λεφτά και όχι την πατρίδα. Αυτό λοιπόν που είδα εγώ, που το ζήσα, δεν μπορεί κανείς να μου το βγάλει από το μυαλό. Δεν είναι Σύριοι αυτοί που έρχονται. Η συντριπτική πλειονότητα δεν είναι Σύριοι. Είναι άλλες εθνικότητες. Σκίζουν τα διαβατήρια. Ας πάνε οι αρχές να ψάξουν. Όλα τα παράλια της Μυτιλήνης σκισμένα διαβατήρια είναι. Ό,τι εθνικότητα θέλεις. Δηλώνουν ότι να είναι μετά. Σύριοι όλοι. Δεν μιλάνε αραβικά, γιατί μπορούν να την ξεχωρίσουν την αραβική γλώσσα. Οι περισσότεροι μπαίνανε και δεν μιλάγανε αραβικά. Ήτανε καλοχτενισμένοι, καλοξυρισμένοι, πιο καλά ντυμένοι από ότι είμαι εγώ αυτή τη στιγμή. Άρα δεν ήταν πρόσφυγες. Βγάζαν από την τσέπη ένα πάκο τα ευρώ, τόσο όπως σας το δείχνω, και είχαν στο λαιμό. Και γι' αυτό λέω: δεν θα μπορέσει ποτέ να με πείσει κανείς ότι αυτά που λέω δεν είναι έτσι. Γιατί εγώ τα ζήσα, ενώ τα κανάλια δεν τα δείχνουν. Ήταν εκεί και δείχναν άλλα τα κανάλια, γιατί αυτή είναι η οδηγία. Είχαν στο λαιμό το πιο σύγχρονο κινητό τηλέφωνο, πολύ πιο ακριβό από το δικό μου. Με το που φτάνανε, βγάζανε το κινητό τηλέφωνο, πετάγαν την κάρτα SIM που είχαν μέσα και βάζαν ήδη την ελληνική κάρτα που τους είχαν δώσει ή από εκεί, ή από τα απέναντι παράλια. Γιατί είναι οργανωμένο το σύστημα. Βάζαν την κάρτα, μιλάγανε με τον διακινητή που τους έλεγε πού θα πάνε, τι θα κάνουν και ήξεραν όταν φτάσουν στον Πειραιά, σε ποια γωνία τους περιμένουν τα λεωφορεία, να τους πάνε εκεί που πρέπει να τους πάνε. Αυτό είναι τυχαίο? Είναι άνθρωποι που έρχονται από εμπόλεμη ζώνη? Και πότε φύγανε οι άνθρωποι από τις εμπόλεμες ζώνες και αφήσαν πίσω πατρίδα, μάνα, παιδιά, συγγενείς για να πάνε στην υποτιθέμενη Ευρώπη για να περάσουν καλά? Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Να τελειώσω λίγο αυτό για να δείτε πόσο συγκλονιστικό είναι. Παρακαλώ. Γιατί έχουμε και ευθύνη εμείς οι Έλληνες. Είχαν λοιπόν λεφτά, είχαν μια πλαστική σακούλα, βγάζαν από πάνω τους τα ρούχα που φοράγαν, τα πέταγαν και βγάζαν πλαστική φρέσκα, καθαρά ρουχαλάκια και τα βάζαν και μόνο τα λεφτά και κανένα έγγραφο. Πηγαίναν στο κοντινότερο αστυνομικό τμήμα 8 χιλιόμετρα μακριά από εκεί που κατέβαιναν για να δηλώσουν ότι θέλουν πολιτικό άσυλο και ότι είναι όλοι από τη Συρία. Σε όλα τα χαρτιά έλεγε ότι λέγονται Μοχάμεντ. Όλοι. Μα είναι δυνατόν? Ποιον κοροϊδεύουνε? Και το χαρτί, γιατί το είδα, που τους έδινε η αστυνομία, έλεγε αν υπάρχει διαβατήριο. Οι περισσότεροι δεν είχαν διαβατήριο. Χάθηκε στα 2 ναυτικά μίλια που ερχόντουσαν με απόλυτη γαλήνη θάλασσας. Μιλάμε για αρχές Σεπτεμβρίου, που δεν είχε ούτε κυματάκι. Χάθηκε το διαβατήριο. Ξαφνικά. Και πώς τους πιστοποιούν ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ότι είναι? Και να λοιπόν που ήρθαν τα επεισόδια μετά στη Γαλλία και μας λέγανε κάποιοι μπήκαν από εδώ, κάποιοι μπήκαν από εκεί και δεν μπορούσαν να τους ελέγξουν. Και ούτε θα τους ελέγξουν και ποτέ. Μπαίναν λοιπόν στρατός νέων ανθρώπων και που και καμιά βάρκα με γυναίκες και παιδιά. Όταν ήταν η βάρκα με τις γυναίκες και τα παιδιά, τρέχαν τα κανάλια. Όταν μπαίναν οι βάρκες, οι δεκάδες βάρκες, 60 βάρκες την ημέρα. 25 όλοι βράζει το αίμα τους. Κάτω από 30 όλοι, με φάτσες φρεσκοπλημμένες, φρεσκοξυρισμένες, φρεσκοκτηνισμένες, μη Άραβες, μη Σύριοι, ό,τι άλλο θες.
Όταν μπαίναν λοιπόν όλοι αυτοί μέσα, δεν ήταν κανένα κανάλι. Περπατάγανε, κάνανε. Και αν ήταν Σύριοι, που είναι ένας λαός με πολιτισμό και σεβασμό, πότε θα μπαίνανε σε ένα εκκλησάκι και θα κάνανε τις ανάγκες τους? Κάνανε τα εκκλησάκια, τα ξοκλήσια της Μυτιλήνης, αποχωρητήρια. Αυτό είναι. Πότε έχει μπει ένας μουσουλμάνος σε ένα τζαμί να τα κάνει αυτά? Και θα μας πούνε τι, ότι είμαστε εθνικιστές? Αλήθεια? Και εσείς που τα λέτε αυτά, τι είσαστε? Θα μπορούσα να πω κι εγώ. Και ποιος θα μου πει ότι είναι περισσότερο πατριώτης από κάποιον άλλον? Τι μετράει τελικά την πατρίδα? Η άποψη του εκάστοτε πρωθυπουργού? Διορισμένος από εμάς είναι ο πρωθυπουργός. Υπάλληλός μας είναι. Να το καταλάβουμε. Περιουσία του λαού είναι. Υπάλληλός μας. Εμείς τον βγάζουμε, εμείς τον βάζουμε. Και δυστυχώς βγάζουμε πάντοτε ό,τι χειρότερο. Γιατί ψάχνουμε πάντοτε αυτό που θα αναπαύσει τα δικά μας καταναλωτικά πρότυπα. Οι ντόπιοι, οι κάτοικοι, οι Έλληνες. Και πάμε εκεί λοιπόν. Αυτό θέλω να σου πω. Εκεί είναι ο άλλος Γιατί πόνος. τους βγάζουν να πανηγυρίζουν από τη χαρά τους που υποδέχονται τους ξένους αυτούς. Το έχω γράψει και το έχω στο βίντεο και δεν θα μπορέσει κανείς ποτέ να μου πει ότι αυτά που λέω είναι ψέματα. Και δεν θα τα δημοσιεύσω. Τα κρατάω για ιστορικούς λόγους πλέον αυτά. Όχι, ίσως έφτανε η βάρκα. Για αποδεικτικά στοιχεία. Αγαπητέ δάσκαλε μου, έφτανε η βάρκα και τρέχανε σαν τα κοράκια. Άλλος να πάρει τα σωσίβια για να τα ξαναπουλήσει. Πρώτος να πάρει κάποιος τη μηχανή για να την πουλήσει. Άλλος να πάρει τα αλουμίνια για να τα κάνει ανακύκλωση. Μετά από λίγες μέρες στήσανε πάγκους. Ξέρανε που βγαίνουν οι βάρκες και τι ώρα έρχονται. Δεν υπήρχε συγκεκριμένη ώρα, είναι ηλίθεια. Ερχόντουσαν συνέχεια. Ανεξέλεγκτα. Και είχαν πάγκους. Πουλάγανε νερά, χυμούς, παντόφλες, ρούχα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Σαν λαϊκή αγορά. Πηγαίναν οι άλλοι επιτίδιοι. Δώσουμε ένα πενηντάρικο, λέγανε να σε πάω στο λιμάνι. Ένα πενηντάρικο. 4 άτομα στο ταξί, ένα 200 για κάθε δρομολόγιο. Και παρακαλάγανε, γιατί τους άκουγα με τα ίδια μου τα αυτιά, μακάρι να ξαναβγεί ο πρωθυπουργός ο συγκεκριμένος να σωθούμε. Έχουμε βγάλει ένα σωρό λεφτά. Το αποτέλεσμα το είδαμε στις εκλογές, τι έβγαλε η Μυτιλήνη. Το πρότυπό μας λοιπόν είναι να βγάλουμε ένα σωρό λεφτά και να πεθάνουν όλοι. Και λέγανε, μα αυτοί δεν μας ενοχλούνε. Έρχονται και θα φύγουνε. Όχι, δεν θα φύγουνε. Γιατί όλες οι χώρες κλείσαν τα σύνορα από την Ελλάδα. Όλες. Και θα μείνουν εδώ. Και το πρόβλημα το έχει η Αθήνα. Ίσως κάποια στιγμή και η Θεσσαλονίκη. Γιατί δεν θα χωρέσουν όλοι στην Αθήνα? Ετοιμάζουν στρατόπεδα και στην Πιερία. Θα τα φτιάξουν για να τους βγάλουν. Ποιος μπορεί να μείνει μέσα στα στρατόπεδα? Να κάνει τι? Τους δώσαν ένα χαρτί και τους λέει: τάδε του μήνα πάτε στο αστυνομικό τμήμα εκεί να καταγραφείτε. Ποιος θα πάει? Είμαστε σοβαροί. Υπάρχει περίπτωση να πάει, γιατί θα τον ελέγξουνε? Όλοι αυτοί οι παράνομοι που εισέρχονται τους ξέρουν ποιοι είναι, πού πάνε και τι κάνουνε. Έγινε λοιπόν και γίνεται μια σύλληση της Ελλάδας, γιατί στην ουσία όλοι αυτοί εδώ θα αποκλειστούν και εμείς πανηγυρίζουμε. Και ναι, κάθε τόσο για να υπάρξει ανοχή βουλιάζουν πλοία. Πνίγονται παιδιά. Δεν πνίγονται κάθε μέρα όμως. Για κάθε παιδάκι που πνίγεται έχουν μπει 5-6 που δεν πνίγηκαν. Γιατί παρουσιάζουμε το παιδάκι που πνίγηκε και όχι όλους αυτούς που μπήκανε και έρχονται να αλώσουν πατρίδα και Ευρώπη? Πρέπει να αισθανόμαστε ένοχοι εμείς οι Έλληνες, επειδή, για όνομα του Θεού, να μην παρεξηγηθώ αυτό που λέω. Επειδή πνίγονται κάποιες γυναίκες και παιδιά. Όχι. Είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Καθόλου. Και ούτε ευχόμαστε να πνιγεί κανένας. Τα κανάλια που να μας περάσουν την ανοχή. Ναι, είδατε τώρα τι πάνε να κάνουν. Θέλουν να μας δώσουν το Νόμπελ Ειρήνης. Ποιο Νόμπελ Ειρήνης? Να το δώσουν σε ποιον? Και ποιος θα πάει εν ονόμα του ελληνικού λαού να το παραλάβει? Και ποιος θα πάρει το χρηματικό έπαθλο που παίρνει όποιος παίρνει το Νόμπελ? Κάποιοι δήμαρχοι, να μην πω καμιά βαριά λέξη, μυρίστηκαν ψητό. Ναι. Δυστυχώς δεν υπάρχει αντίσταση, αυτό που είπατε πριν. Καθόλου. Και υπάρχει ενοχή δικιά μας, γιατί κοιτάμε τα χρήματα. Κοιτάμε τα χρήματα. Είπε κανείς να δεις ένα παιδάκι να μπαίνει στο δρόμο, να μην έχει να φάει ή να ντυθεί και να του πεις: άσε κάτσε ψόφα, πέθανε. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει? Δεν λέμε αυτό. Λέμε κάτι άλλο. Το οποίο αν δεν το ζήσει κάποιος δεν το αντιλαμβάνεται και δεν το παρουσιάζουν τα κανάλια. Δεν είναι αυτή η αλήθεια. Γιατί όταν η θάλασσα είναι λία και δεν κουνιέται τίποτα έχουμε θύματα? Πώς είναι δυνατόν? Και γιατί, αφού ξέρουν ότι η απόσταση είναι πολύ μικρή εκεί που μπαίνουν, γιατί τους στέλνουν την ημέρα που θα έχει κύμα μια βάρκα με παιδιά? Γιατί δεν τους κρατάνε από εκεί? Γιατί δεν πήγε κανένα κανάλι από εκεί να τους δει την ώρα που μπαίνουν στη βάρκα, παρενώ όλοι από εδώ την ώρα που βγαίνουν? Γιατί πώς είναι δυνατόν? Οι Ευρωπαίοι δεν μιλάνε κατά της Τουρκίας, τύπου Ούγγρων και Τσέχων, και μιλάνε για την... Υπάρχει μια πολύ ωραία ατάκα από μια ελληνική ταινία. Την ξέρετε, είναι πολλά τα λεφτά, Άρη. Πολλά τα λεφτά. Τώρα μυρίστηκαν και ψευτοπροοδευτικοί μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Και πήγαν αυτοί να αναλάβουν φύλαξη και να κάνουν